Χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Strength Talk Podcast με εμένα και τον εαυτό μου αυτή τη φορά για καλεσμένο. Έχουμε το Στέλιο Μουρλά. Πες γεια στα παιδιά, Στέλιο. Γεια ομορφιές. Θα μιλήσουμε για διάφορα θέματα σήμερα, προπονητικά. Για αρχή να πούμε κάποια πράγματα για το Στέλιο. Πες μας λίγα πράγματα για σένα, ένα ιστορικό, ας πούμε, κάτι σχετικό με τον χώρο. Ιστορικό. Καταρχήν να αναφέρω ότι μετά από τόσα χρόνια καταφέραμε και κάναμε και γυμναστήριο στη συγκεκριμένη περίπτωση για να μπορούμε να κάνουμε την αγάπη μας για τα δυναμικά αθλήματα πραγματικότητα. Καλές δουλειές όλα θα πω. Ευχαριστούμε βασικά. Πες που είναι η γυμναστήριο, δεν ξέρω πράγματα. Βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη, σε μια από τις κεντρικές οδούς σε γωνία στην Παπάφη, με Αγριανών 6. Ωραίος είναι ο χώρος, δυναμικός είναι ο χώρος. Πώς το λένε, πες για τους Ισχύς ονομάζεται το γυμναστήριο. Άμα το γκουγκλάρουμε απευθείας στους χάρτες βγαίνει Γυμναστήριο Δυναμικών Αθλημάτων Ισχύς. Έχουν οργανώσει τον χώρο με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορεί κάποιος να κάνει και bodybuilding και powerlifting φυσικά, που είναι και το κομμάτι που αγωνίζομαι και εγώ σαν αθλητής ενεργός. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε να μαθαίνουμε στους ανθρώπους αυτά τα δύο αθλήματα στην ουσία και να τους βάλουμε στο τρυπάκι να ασχοληθούν με αυτά. Εντάξει, εγώ ξεκίνησα με διαφορετικό τρόπο βέβαια, πριν από 30 χρόνια με μαχητικά αθλήματα. Είχαμε την τρέλα τότε σαν τις ειδικάδες μας άρεσε πυμαχία, kickbox κτλ. Αρκετά χρόνια, αρκετοί αγώνες στο ring. Φυσικά αυτό συνεπάγεται δύναμη, που η δύναμη ανεβαίνει μόνο με τα βάρη και τις αντιστάσεις. Ό,τι και να κάνουμε σε όλα τα αθλήματα. Αυτό το έχουν λίγο πυγμάχη, το έχουν λίγο μπέρδεμα και όλοι αυτοί τους πολιτικές τέχνες, γιατί νομίζουν ότι είναι οι δήμονες στα βάρη, ενώ είναι κοντά, δεν είναι αυτό. Καμία σχέση τώρα με το άλλο. Τελείως διαφορετικά πράγματα, επειδή τα γνωρίζω και τα δύο, επειδή τα έχω κάνει και τα κάνω ακόμα. Είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Το ένα είναι πιο πολύ ταχυδύναμη, θα έλεγα, και ευελιξία. Το άλλο είναι καθαρά δύναμη και αντοχή στον πόνο, ειδικά για το powerlifting. Γιατί είναι ένα άθλημα το οποίο καταπονείς αρκετά τον εαυτό σου. Μπορεί να τρως ό,τι θέλεις, θεωρητικά πάντα μιλάμε έτσι, και όσο θέλεις, αλλά η επιβάρυνση που τρώει το σώμα είναι τελείως διαφορετική από την επιβάρυνση που θα φας είτε στα μαχητικά αθλήματα είτε πάνω στο κομμάτι του bodybuilding. Και πώς έμπλεξε με το powerlifting μετά? Πώς έμπλεξα με το powerlifting? Που ανέφερα στην αρχή, μ' άρεσε η δύναμη. Πάντα μου άρεσε η δύναμη. Και όταν έφτιαχνα βάρη, πάντα μου άρεσε η δυναμική προπόνηση. Είπαμε, η τρέλα πάει πάνω απ' όλα. Έτσι. Κοιτούσαμε ποιος θα βάλει πιο πολλά κιλά στον πάγκο, ποιος θα βάλει πιο πολλά κιλά στο κάθισμα, ποιος θα ξυλώσει από το πάτωμα τα πιο πολλά κιλά, η άρση θανάτου. Οπότε μπαίνοντας στο τρυπάκι αυτό, θέλοντας και εμείς, περνάει από το μυαλό το κομμάτι, αργότερα όσο μεγαλώνουμε φυσικά, του powerlifting. Να μπορείς να το κάνεις και σαν αγώνισμα. Όχι μόνο στο γυμναστήριο, όχι μόνο να ξύνεις την τρέλα σου. Θα το αναλύσουμε μετά. Για συνέχισε. Εντάξει, εγώ σαν Στέλιος ασχολήθηκα πάρα πολλά χρόνια προπονητικά, θα έλεγα πιο πολύ, με το κομμάτι του bodybuilding, γιατί μου άρεσε. Και έχω κατεβάσει και πολλά παιδιά σε αγώνες με πρωτιές και σε πανελλήνια επίπεδα και σε παγκόσμιο επίπεδο με πάρα πολύ καλές θέσεις, δεύτερες και τρίτες θέσεις. Εκεί στο παγκόσμιο δεν κατάφερα πάρα πολλά πρωτιά. Κάποια στιγμή πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε και αυτό. Αλλά το powerlifting είναι αυτό που με τράβηξε εμένα σαν αθλητή. Σε βοήθησε το bodybuilding από πίσω, έτσι? Ότι ήσουν ήδη χτισμένος, σε κάποια κομμάτια τουλάχιστον. Φυσικά, και εγώ δεν ήμουν αθλητής του bodybuilding, έτσι, γιατί η σωματοδομή και ο σκελετός μου, κατ' εμέ, που το αναγνωρίζω στον εαυτό μου, δεν είναι για τέτοιο πράγμα. Έτσι, να ξέρω πιο λεπτή μέση, να είναι διαφορετικές αναλογίες, okay. Έχουμε λίγο σωματοδόμηση από Clark και όχι από... Αυτό, αλλά βοηθάει πάρα πολύ, γιατί δεν γίνεται να λες ότι θα τραβάω πολλά κιλά χωρίς να έχω μυϊκότητα. Δεν γίνεται να λες ότι θα ξυλώσω, ας πούμε, από το πάτωμα 300 κιλά και να περιμένεις τα 300 κιλά να τα ξυλώσεις με
50 κιλά σωματικό βάρος, μυς, έτσι. Ναι. Όπως και θέλει και να έχει θερμίδα το σώμα, για να έχει την ενέργεια. Να μπορεί να δεν μπορεί περασμένο το φίλο να σηκώνει κιλά, πρέπει να είσαι λίγο σε κάποια καλή κατάσταση. Και αυτό το έχω πάθει πάρα πολλές φορές σε αγώνα. Πάρα πολλές φορές. Το να τραβάω τα κιλά στο γυμναστήριο, αλλά να μην μπορώ να τα τραβήξω στον αγώνα, γιατί πάντα ήμουν 4-5 κιλά πάνω από την κατηγορία που ήθελα να παίξω. Οπότε κάνω λίγο δίαιτα, λίγο εφηδάτωση, πήγαινα ή θα τραυματιζόμουν ή δεν θα κάνω τα κιλά. Ό,τι και να γίνει. Δεν είναι τελείως διαφορετικό. Και στο πρώτο αγώνα πώς μπήκες? Για πιάσε από τον πρώτο αγώνα μέχρι εδώ. Θα κάνω εγώ ένα τσέκο όσο δουλεύει. Ναι, πρώτος αγώνας στο powerlifting 2013, πριν 12 χρόνια. Πώς μπήκα? Καταρχήν, τότε βρισκόμουν στη Βέρεια. Ασχολιόμουν με το κομμάτι των συμπληρωμάτων, είχα κατάστημα τότε στη Βέρεια. Κατέβαζα πάρα πολλούς αθλητές τότε, είχα ένα καλό team γύρω στους 10 αθλητές στο κομμάτι του bodybuilding που τους κατέβαζα σε αγώνες. Ένα παλικάρι, φίλος, με τσίκλιζε, τρελέ, αφού τραβάς κιλά, κάνεις running, γιατί δεν πας να δοκιμάσεις να κάνεις, να παίξεις σε αγώνα κτλ. Έτσι μπήκα στη διαδικασία να κατεβώ να παίξω αγώνα, που πρώτη φορά που έπαιξα κιόλας είχα πάρει και την τρίτη θέση τότε, θυμάμαι, στη μείον 120. Κατευθείαν εκεί, Ναι. Σαν το δίλημα. Ναι, απευθείας. Πότε, ποια χρονιά ήταν αυτό? 2013, τρίτη θέση. Τότε θυμάμαι έπαιζε και ο Μεταξάς ο Μαναβίδης, είχε βγει δεύτερος τότε, πρώτος είχε βγει ο Τάσου 30 φίλους. Πολύ δυνατό παιδί αυτός, δεν το συζητάμε. Από τα δυνατότερα παιδιά, θα έλεγα εγώ, στην κατηγορία της συγκεκριμένη. Το πιο δυνατό κάθισμα στην Ελλάδα. 400 κιλά, θυμάμαι καλά τουλάχιστον, κοντά μισό τώρα ο άνθρωπος απίστευτος. Ενθουσιάστηκα, μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί αλλιώς το ζεις όταν είναι αγώνας, αλλιώς το ζεις όταν είσαι στο γυμναστήριο. Είναι διαφορετικό πράγμα. Καλά, εντάξει, τώρα θα μου πεις, έκανα και τόσους αγώνες στο ring. Είναι διαφορετικό, παρόλο το ότι και στο ένα έχεις κόσμο από κάτω και στο άλλο έχεις κόσμο από κάτω, είναι διαφορετικός ο ενθουσιασμός. Εγώ αυτό το πράγμα που έχω δει, ας πούμε, στο powerlifting, δεν το έχω δει ούτε στο bodybuilding, ούτε στους αγώνες των μαχητικών αθλημάτων. Είτε αυτό ήταν Muay Thai που έπαιξα, ήταν kickboxing, είτε ήταν πυγμαχία, ούτε καν στο κομμάτι των μεικτών μαχητικών τεχνών. Τελείως διαφορετικό. Τελείως διαφορετικό. Η κοινότητα, ας πούμε, ή ποιο πράγμα? Ο τρόπος που βλέπει ο κόσμος την κατάσταση. Δηλαδή, από τη μία στα άλλα τα αθλήματα ακούς ένα ξέρω εγώ και καλά, μια αντάρα στην ουσία, αλλά δεν υπάρχει εμψύχωση, δεν υπάρχει τρόπος εμψύχωσης. Ενώ στο powerlifting, επειδή έχεις να κάνεις με κιλά, επειδή έχεις να κάνεις με δοκιμασία στην ουσία, μπαίνεις στη διαδικασία να το κάνεις επιτόπου αυτό που κάνεις. Γιατί στο bodybuilding θα βγεις πάνω στη σκηνή, θα κάνεις τη βίντεο σου, θα κάνεις το comparison με τους άλλους αθλητές, θα γυρίσεις πόζες από εδώ από εκεί, είναι χρονοβόρο. Όπως και στις μαχητικές τέχνες. Θα ανεβείς επάνω, θα είναι δίπλο, θα είναι τρίλεπτο. Έχει κοντράρισμα, έχει χτυπήματα. Το powerlifting όμως, μπαίνεις μέσα εκεί μπροστά, έχεις ένα λεπτό σαν αθλητή στη διάθεσή σου να το κάνεις αυτό το πράγμα. Και έχεις από κάτω τους θεατές οι οποίοι σε κοιτάνε και ακούς από κάτω φάτα, σήκωσέ τα, πάρτα. Ναι, και ο άλλος δεν σε ξέρει. Δεν σε ξέρει ακριβώς. Αλλά το ζεις επί τόπου, είναι κάτι που το ζεις επί τόπου, στιγμιαία. Οπότε η αδρεναλίνη ανεβαίνει στα κόκκινα. Μόνο που τον κόσμο σου ανεβάζει. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι εάν ο κόσμος που οι θεατές επέξω που έχουν πάντα είναι κοντά στο άθλημά μας, παίρνει ένα 10% πραγματικά δύναμης και αδρεναλίνης από τον κόσμο. Είναι μια μεγάλη ευχαρίστηση. Ναι, είναι απίστευτο. Συναισθηματικά. Κοίτα, ακούει πολύ κράξιμο την κοινότητα του powerlifting ότι είναι όλοι ρε παιδί μου, σφάζονται, κάνουν, δείχνουν. Το οποίο θεωρώ σημαίνει και στα υπόλοιπα θέματα, δεν νομίζω ότι είμαστε μοναδικοί σε αυτό. Εντάξει, κοίταξε, αν είναι τελείως διαφορετικό, γιατί στα άλλα τα αθλήματα, και το λέω από τη μεριά γιατί εντάξει, ασχολούμαι προπονητικά με αυτά τα αθλήματα, έτσι. Οπότε τα ζω και στο κομμάτι των αγώνων. Στα άλλα τα αθλήματα υπάρχει λίγο ζηλοφθονία, να το πω, είναι λίγο διαφορετικό.
Και εδώ υπάρχει. Πού θα κάνεις τη διαφοροποίηση? Στο ότι οι αθλητές πραγματικά στο powerlifting, εγώ τουλάχιστον, δεν ξέρω τώρα για τους υπόλοιπους, εγώ τουλάχιστον όταν μπαίνω από πίσω, ρε παιδί μου, στους αγώνες, σαν αθλητής, όχι σαν προπονητής, στο καλό, για να κάνουμε την προετοιμασία του ζέσταμα μας για να παίξουμε στον αγώνα, βλέπω ότι ο ένας βοηθάει τον άλλον. Στο bodybuilding δεν υπάρχει. Στο bodybuilding γυρνάς, κοιτάει ο ένας με μισό μάτι, είναι λίγο διαφορετικά. Όπως και στο κομμάτι των αθλητικών αθλημάτων είναι διαφορετικά. Δηλαδή τον κοιτάς τώρα τον άλλον και τον βλέπεις με μισό μάτι, γιατί είναι αυτές που κατεβάσεις. Δεν είναι. Ενώ το powerlifting είναι λίγο πιο συναγωνιστικό. Θα έλεγα δεν είναι τόσο ανταγωνιστικό. Ο ένας δίνει όθηση στον άλλον για να τραβήξει τα κιλά. Δηλαδή σκέψου έχουμε παίξει σε ίδια κατηγορία. Γιατί ποτέ δεν μπόρεσα να σε δω ανταγωνιστικά. Όπως εσύ ερχόσαι από πίσω και με έλεγες κλωτσιά και με έλεγες φάτα, την ίδια λογική είχα και εγώ για σένα. Μες φάτα, αφού γιατί δεν τα φας. Αφού τερανίεσαι για αυτόν τον λόγο. Ναι, τα άλλα τα θύματα έχουν και λίγο το εφετσιλίκι μέσα, έχουν λίγο, ξέρω εγώ, τη ματαιοδοξία τέλος πάντων. Να πω κάτι. Και εμείς την έχουμε τη ματαιοδοξία. Θεωρώ παιδί μου ότι είναι ανάλογο λοιπόν στον έχεις πάρει τον άλλον. Και αν το κατά πόσο σ' αρέσει αυτό που βλέπεις, κατά πόσο δεν σ' αρέσει, κατά πόσο τον πας, κατά πόσο δεν τον πας. Δηλαδή, εγώ με σένα δεν είμαι ανταγωνιστικός. Με άλλα άτομα που δεν μου γυρίζουν το μάτι, δεν θέλω να τους βλέπω. Δηλαδή, εντάξει, τώρα είναι και στον άνθρωπο. Ίσως εγώ γενικώς είμαι τέτοιος χαρακτήρας. Δεν μπαίνω στη διαδικασία να χαλαστώ με τον οποιοδήποτε. Όχι, δεν σου λέω να χαλαστώ, απλά δεν θα του βγαίνει. Ψυχολογικό, ναι, ψυχολογικό. Ναι. Ότι άμα μου έρθει ο άλλος με υφάκι, ότι με ενοχλεί, πώς το πω. Άμα μου σκάσει μύτη και μου περπατάει έτσι βαρύγδουπος. Πάντα θα υπάρχουν αυτοί, έτσι. Ναι, μου βγάζει λίγο αυτό. Ναι. Όπως έχω δει και άλλο πράγμα στους αγώνες, βλέπω κάποιους οι οποίοι θα πάνε, θα κάτσουν σε μια καρέκλα μόνοι τους, δεν μιλάνε. Αυτό το έχω δει στο powerlifting αρκετές φορές. Εγώ θέλω να το εκλαμβάνω λίγο διαφορετικά, δηλαδή δεν το βλέπω σαν αντίδραση, να το βλέπω ότι ο καθένας με τον εαυτό του προσπαθεί να τα βρει, ώστε τώρα όταν ο άλλος έχει να τραβήξει κάποιο κιλάκι ή κάποιο στόχο, μπαίνει στη διαδικασία να θέλει να διάσει το μυαλό του. Θέλω να το βλέπω έτσι. Μπορεί να μην είναι έτσι όμως, έτσι. Να το παίξεις όπως το λες εσύ, να έχεις δίκιο, αλλά εγώ θέλω να το βλέπω διαφορετικά για να έχω την ψυχολογία που έχω να πάω να παίξω στον αγώνα, να μπαίνω χαμογελαστός και να το ευχαριστιέμαι. Εγώ επειδή μπαίνω και τις δυο τις θέσεις, δηλαδή με βλέπω και από εδώ και από εκεί. Με βλέπω ας πούμε και από τη μεριά του αθλητή του ότι έχω πιει την καφεΐνη, έχω πιει το ένα, έχω πιει το άλλο, είμαι τσίτα, είμαι εγώ και πεκυλά και όποιος είναι δίπλα μου δεν υπάρχει. Ναι. Αλλά βλέπω και τη μεριά του ότι και ο άλλος που θα είναι δίπλα σου είναι άνθρωπος. Δηλαδή, παιδί μου, εγώ έπρεπε να μπω στην προσπάθειά μου, είχα ένα άτομο και μετά έμεινα εγώ. Έπρεπε ας πούμε, να μπω σε μια λογική ότι άκουσε σίγουρα γυλιά να κάνω αυτό και αυτό και εκείνο. Και έρχεται μια κοπέλα και μου λέει: να σου πω, κοίτα αυτό το βίντεο, να σου πω, και της λέω: ξέρεις, κάτσε ένα μπόδι και γύρω σε δύο άτομα και μετά, όχι τώρα, μετά. Όμως το είπα πολύ καλά και τα έχω μια χαρά με την κοπέλα της συγκεκριμένη και με οποιοδήποτε, έτσι. Θέλω να σου πω ότι υπάρχει αυτό και υπάρχει το άλλο, κάνεις την άκρη δεν μιλάς. Ναι, όχι, εντάξει, τώρα είναι λίγο άσχημο. Ναι, σηκώνεις κιλά, δεν είναι να σκυλάκας όμως. Ναι. Αυτό. Και ένα τελευταίο που ήθελα να πω με την κοινότητα είναι παιδί μου ότι επειδή έχει τραβήξει περισσότερο κόσμο, θα πω το εξής, ότι έρχονται όλοι και το παίζουν λίγο καλή στο άθλημα και ότι όλοι έχουν με το σταυρό στο χέρι και ότι γιατί ανταγωνίζεστε και μάλλον κάνετε και δείχνετε και είμαστε όλοι ένα και είναι ένα χόμπι και δεν άλλο. Είναι ένα χόμπι για σένα που έχεις τώρα. Ωραία. Αυτό θα πήγαινα να πω μετά. Θα το μιλήσουμε μετά, ωραία, αλλά θέλω να πω άλλο πράγμα. Ότι όταν οι πρώτοι 100 του αθλήματος και οι πρώτοι 1000 του αθλήματος, αυτοί είναι που έχουν ορίσει το άθλημα, αυτοί είναι που έχουν ορίσει την κοινότητα. Όλοι οι υπόλοιποι είναι παρείες, είναι εξωτερικοί που μπαίνουν σιγά σιγά στο χώρο. Δεν μπορείς να πεις μετά. Όλοι κάποτε ξεκινήσαμε, δεν υπάρχει. Ναι, άλλο θέλω να πω. Ότι οι original προσωπικότητες που ξεκινήσανε το άθλημα είναι άτομα, θες να το πούμε σε εισαγωγικά στο περιθώριο, θες να πούμε που δεν τα έχουμε καλά με πολλούς, θες να πούμε. Λίγο πιο αγρίκοι. Λίγο πιο αούγκανοι, δεν ξέρω πώς να το πούμε. Λίγο εγωιστές, επειδή είναι ένα ανταγωνιστικό άθλημα, ότι είναι όλοι εγωιστές και όλοι
Ποιος θα σηκώσει και ποιος θα νικήσει τον άλλο, ναι. Και έρχεσαι εσύ και μου λες τώρα μετά από χρόνια ο άσχετος που μπήκε τώρα, γιατί δεν είμαστε όλοι με ειρηνικό άθλημα. Δεν υπάρχει ειρηνικό άθλημα, δεν ήταν ποτέ ειρηνικό άθλημα, δεν θα γίνει ποτέ ειρηνικό άθλημα. Είναι ένα άθλημα το οποίο σφάζεσαι χωρίς όπλα. Είναι σκληροπυρηνικό άθλημα. Από τη στιγμή που έχεις να κάνεις με τη δύναμη, θέλοντας και μη, θα υπάρχει ο ανταγωνισμός. Έχεις ομαδικό πνεύμα, πήγαινε παίξει βόλεϊ. Τι θες να κάνεις εδώ? Απλά είναι ένα. Ναι, είναι, δεν το συζητάμε. Εμένα πάντα μου άρεσαν τα ατομικά αθλήματα. Απλά θέλω να πω, επειδή μου, ότι είναι καλό να υπάρχει υγιής ανταγωνισμός και όχι ο κακός ανταγωνισμός. Το θέμα είναι που την τραβάει τη γραμμή αυτό ο καθένας στο μυαλό του. Και άμα ο άλλος ο άλλος έρχεται απ' έξω από το άθλημα, ο περισσότερος κόσμος την τραβάει τη γραμμή αυτή πολύ χαμηλά. Και θα πει, ξέρω εγώ, γιατί μαλώνονται, γιατί τώρα, γιατί τα άλλο. Το βλέπει ρε παιδί μου ότι ναι, δεν καταλαβαίνει ότι έτσι είναι όλοι όμως αυτοί. Εντάξει, είναι διαφορετικό πράγμα. Είναι σαν να πας στο βόλεϊ και να πεις γιατί έχει το ομαδικό πνεύμα. Γιατί είναι ομαδικό το άθλημα. Άρα λοιπόν και εσείς γιατί είστε εγωιστές, γιατί είναι ατομικό το άθλημα. Δηλαδή ξέρω εγώ, έχεις νεύρα, δεν σ' αρέσει ξυδάκι, σπίτι σου. Πήγαινε κάνει να παίξει μπάλα. Τώρα μην τους μείνω. Εντάξει, όλος ο κόσμος μπορεί να ξεκινήσει να μάθει. Αυτή είναι και η έννοια του αθλητισμού. Αυτό είναι και το πνεύμα του αθλητισμού. Εννοείται να βγουν όλοι να βγουν. Αλλά όταν μπαίνει στην διαδικασία να κατέβει έναν αγώνα, μην μου λες γιατί υπάρχουν κόντρες. Γιατί είναι αγώνα, δεν είναι. Θα υπάρχει αγώνα. Είναι έτσι. Και αυτές είναι και οι διαφορές και στο θέμα που θα πιάσουμε και παρακάτω, ας πούμε, που έχεις πει. Να πάμε παρακάτω τώρα στο θέμα του πάγκου. Θα πω το εξής. Ο Στέλιος το καλύτερο του λήφθη ο πάγκος. Για πες κανένα νούμεράκι του πάγκου να έχουμε ιδέα. Καταρχήν, εντάξει, έχω το πανελλήνιο ρεκόρ στην κατηγορία τη Masters. Στα 120 σημείων είναι αυτό. 120 σημείων είναι 210,5 κιλά αγωνιστικό. Τώρα στο γυμναστήριο, εντάξει. Πέσα και το γυμναστήριο, θέλω να πες, γιατί θέλω να πάμε μετά στο επόμενο θέμα παρακάτω προς το τέλος, που θα συγκρίνουμε τι είναι στο γυμναστήριο και τι είναι στον αγώνα. Λοιπόν, πέσα επιγραμματικά, μην το αρέσουμε. Πραγματικά θα το πω και τα έχω και σε βιντεάκια γιατί πολλοί δεν τα πιστεύουν κιόλας. Έχω κάνει σε Smith διπλή στα 2,60 στον πάγκο. Και σε ελεύθερα κιλά έχω βγάλει μέχρι 238 κιλά πίεση με σταμάτημα, κανονική αγωνιστική. Αλλά ποτέ και θα το ξαναπώ γιατί έχει διαφορά, δεν ήμουνα μείον 120 κιλά όταν τα έκανα. Έτσι, ήμουνα πάντα πάνω από τα 120 κιλά. Γι' αυτό έχει πολύ μεγάλη διαφορά στον αγώνα από το γυμναστήριο. Και το πάνω από τα 120 δεν ήταν 3 κιλά πάνω από 4. Όχι, ήμουν 128 κιλά, 130 κιλά, στο 260 ας πούμε που την έκανα διπλή, τότε έβγαζα και το 238 που σου λέω ας πούμε το ελεύθερο, 133 κιλά είχα. Δεν το συζητάμε και πολύ πιο μυϊκός και πολύ πιο τώρα είμαι 114-115 κιλά. Εγώ θα πω μπράβο που έχεις βίντεο και θα πω ότι δικαίως ο κόσμος δεν το πιστεύει αυτά που ακούει, γιατί η παπάντζα πάει συνεχώ. Εντάξει, εγώ τα κρατάω γιατί επειδή είναι του χώρου και είναι και η δουλειά μου το συγκεκριμένο κομμάτι, καλό είναι να μπορείς να αποδείξεις αυτά που λες, έτσι. Και επειδή είσαι και μια γενιά πίσω από μένα, έχουμε διαφορά στην ηλικία παρόλο που δεν πολύ φαίνεται, άτομα της ηλικίας σου μεγαλύτερα το είχαν πάρα πολύ με την παπάντζα τότε. Και σε όλα τα αθλήματα, έτσι. Τι έκανες, άμα εσύ ποιος είχες πηδήξει στον τρίτο όροφο. Έκανες πυγμαχία, έχεις δει 123 άτομα μαζί. Έκανες πάγκο, όλοι οι πορτιέρδες έχουν 200 κιλά πάγκο, ανεξαιρέτως και ποτέ 197,5-202,5, όλοι 200 στρογγυλά. Έχει το νούμερο που βολεύει. Ναι, βολεύει, μπράβο. Όλοι έχουν 300 κάθισμα ή 350, ανάλογα πόσο ψάχνει θέλει ο καθένας. Και όλα αυτά δεν έχουν καμία απολύτως επαφή με την πραγματικότητα, να το πούμε και αυτό. Έχει τεράστια διαφορά η πραγματικότητα φυσικά με τη φαντασία, όπως και τεράστια διαφορά το αποτέλεσμα που θα βγάλεις στο γυμναστήριο με το αποτέλεσμα που μπορείς να βγάλεις σε αγώνα. Θα αναλυθεί εκτενέστερα μετά. Για τον πάγκο λοιπόν τώρα, κάποιες συμβουλές, δηλαδή τι θα έλεγες, πώς θα το έπιανες αυτό το θέμα. Λοιπόν, πάγκος. Θα πω πώς ξεκίνησα εγώ. Από εκεί και πέρα αυτό είναι προσαρμόσιμο στον καθένα, έτσι. Εγώ καταρχήν ποτέ δεν δούλεψα γέφυρα, κουρμπά. Από τη γέφυρα την έβαλα πολύ αργότερα
στο κομμάτι του πάγκου, στο αγωνιστικό του κομμάτι. Δηλαδή και το 2013 και το 2014 που έπαιξε. Πέρυσι, πότε την έβαλε στη διαρκεία. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή στον πρώτο αγώνα που έπαιξα εγώ το 2013 και έκανα 190 κιλά πάγκο, ήταν χωρίς γέφυρα. Δεν ήξερα τι θα πει γέφυρα. Δεν ήξερα. Τι γέφυρα. Εγώ σου πω στα κιλά. Μέχρι να μπαίνω μέσα στα κουρσούνι. Θυμάμαι τότε ο Καμαριανάκης, ο Χρήστος που είναι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, ας πούμε, με δούλευε. Αν δεν πρέπει πάρω γορίλα, μπες μέσα και να πάρεις τα κιλά μόνο. Εντάξει, τα σίγουρα, τι να κάνω. Κάτι που έχει κάνει μια γενιά καλύτερη αλήθεια είναι αυτό με την τεχνική και όχι μόνο στον πάγκο, στα πάντα. Κοίταξε, έχει τεράστια διαφορά το να δουλεύει στην τεχνική, καταρχήν αποφέρει τραυματισμούς. Βασικό κομμάτι, έτσι. Και σηκώνει καλύτερα. Φυσικά, σε όλους τους τομείς του αθλητισμού βασικό κομμάτι, γιατί είτε είσαι αρχάριος, είτε είσαι προχωρημένος, η τεχνική θα σε βοηθήσει να αποφύγεις ζημιές στο σώμα σου. Τώρα από εκεί και πέρα άλλαξα πάρα πολλά πράγματα στον πάγκο. Δηλαδή, εγώ δούλευα ανοιχτή λάβη τέρμα. Όταν λέμε τέρμα, πολύ ανοιχτά. Γιατί στο μυαλό μου. Στην προπόνηση ή για το αγωνιστικό σου? Σου λέω πώς ξεκίνησε το κομμάτι μου. Ναι. Και να απλώ στο στήθο. Λέω του μυαλού μου πώς να απλώ στο στήθο. Να γίνει πιο μεγάλο. Δηλαδή μου ανοιχτές λάβες. Έκανα εγώ ανοιχτή λαβή στην μπάρα, έφτανα ξέρω εγώ μέχρι και 180 κιλά. Δούλευα επαναλήψεις και έκανα τέρμα ανοιχτά. Έμπαινα να κάνω ανοίγματα στήθους με αλτήρες και τα δούλευα λες και θα ξυλωθούν τα χέρια. Πώς έκανε ο Άγρονος σε κάτι που απλώνει τα χέρια τέρμα, αλλά δούλευα με αυτόν τον τρόπο. Αυτό δεν με βοηθούσε φυσικά στη δύναμη, βοηθούσε κεφαλικά, έτσι, τελείως διαφορετικό πράγμα. Ήθελα να ασχοληθώ με το κομμάτι που να γεμίσω το στήθος μέσα, έκλεινα τις λαβές, τα δούλευα όλα. Δεν μπορώ να πω ότι άφηνα κάτι εκτός. Αυτό το πράγμα νοητικά με βοηθούσε στο να ανεβαίνει η δύναμη από μόνη της. Ποτέ δεν πήγα δηλαδή να εστιάσω στο κομμάτι ότι θέλω να ανεβάσω τον πάγκο, να τον πάω 200 κιλά, ας πούμε, τι πρέπει να κάνω. Προέκυπτε επειδή έβαζα ασκήσεις μέσα και με κάνουν εμείς στην ουσία. Σίγουρα. Αυτό. Οπότε φαγητό καλό. Υπάρχει, να σου πω, ελάχιστο, υπάρχει debate, ας πούμε, επιστημονικό, οι οποίοι είναι ερωτηματικό το αν η υπερτροφία βοηθάει στη δύναμη. Δηλαδή, σαν να μην το έχουν καταλήξει οι μηχανικοί. Θα σου πω λίγο κάτι, γιατί θα το πω αυτό. Έχουμε παλικάρι που το ξέρεις, τώρα δεν θυμάμαι τον όνομα Παναγιώτη, νομίζω που είναι στο μικρό το παιδί, ο οποίος είναι στην κατηγορία των 70 κιλών και κάνει 180 κιλά πάνω. Ο Τερεμίδης, ο Πάνας. Α, μπράβο. Πολύ γερό παιδί, το βλέπει έναν άνθρωπο καλαμάκι, κατσαρίδα, κομμάτια και μπαίνει και κάνει πάγκο 180 κιλά, αγωνιστικό πάγκο 180 κιλά, που δεν έχει μυϊκότητα σε βάρος. Τον βλέπεις πάνω και είναι σαν βλέπεις φλοιό δέντρο, όλο κομματάκια και είναι. Ένα ακόμα μικρές. Ναι, απλά είναι 70 κιλά, δεν είναι 120. Το 180 κιλά πάγκος είναι ένας καλός πάγκος, παιδί μου, και για μια κατηγορία των 95 κιλών, των 105 κιλών. Είναι αξιοπρεπής πάγκος για οποιαδήποτε κατηγορία. Αυτό, μπράβο. Οπότε αν το βλέπεις τον άνθρωπο τώρα 70 κιλά να ξεκολλάει τα 180, είναι νούμερο, δεν το συζητάμε. Ναι, προφανώς, γι' αυτό είναι κορυφές αθλητές, έτσι. Αλλά θέλω να πω όμως ότι υπάρχουν κατηγορίες κιλών. Αυτό το πράγμα πάνε να κάνουν. Ναι. Να είναι πιο δίκαιο όσο προ την ποικιλότητα. Και να σου λέει ότι άμα κουβαλάς ρε φίλε 100 κιλά μυς, είναι πολύ πιο εύκολο στο σκυλά πέρα από πολλά 50. Εννοείται. Ναι, γι' αυτό υπάρχουν και διαφορές σε γυναίκες και άντρες και γι' αυτό υπάρχουν και διαφορές σε τεστ και χωρίς τεστ από χρήση. Και γι' αυτό και φυσικά υπάρχει και ο αθλητής και ο πρωταθλητής. Γιατί το παιδί είναι πρωταθλητής και είναι πρωταθλητής γιατί καταφέρνει στην κατηγορία του να πιάνει νούμερα τα οποία θα πιάνουν πολύ πιο πάνω κατηγορίες. Αλλά θέλω να πω ρε παιδί μου, δες το ύψος σου ποιο είναι. Ναι. Αυτό το ύψος θα σου πει την κατηγορία κιλό που θα πας. Και το γονίδι σου θα σου πει την κατηγορία κιλό που θα πας. Γιατί μπορεί να μην γεμίσει ποτέ και δεν το έχεις. Οκ. Αλλά άμα είσαι άνθρωπος 1,80 ας πούμε, μην πας και μου παίξεις στα 83 τώρα. Δηλαδή και μου πεις μετά. Όχι, δεν γίνεται. Ναι, ή να είσαι 75 και να πεις θα παίξω στα 66 που παίζουν τα Ελληνίδες, γιατί αυτός που σου κάνει ένα 80 πάγκο. Μην τον πάρεις για παράδειγμα. Ναι, όχι. Γιατί είναι ένας οδής που κάνει ένα 80 πάγκο στο 66. Ωραία, δεν είσαι αυτός. Ωραία, και αν είσαι αυτός, θα το μάθουμε να είσαι αυτός. Εντάξει, πάντα ο χρόνος δείχνει τα πάντα. Ωραία. Έχεις τελειώσει από το πάγκο, πάμε παρακάτω. Το κομμάτι του πάγκου σου είπα δεν είναι. Απλά εμένα πάντα με βόλευε η κλειστή λαβή στο να τραβήξω περισσότερα κιλά. Λόγω των τροκεφάλων, λόγω των νόμων. Πάντα με βόλευε η κλειστή λαβή. Οπότε δούλευα τα πάντα, εκεί θέλω να καταλήξω. Και απλά επέλεξα αυτό που με οθεί
περισσότερο. Δεν σημαίνει ότι θα πάω να κάνω πάγκο ανοιχτό και ο πάγκος μου ανοιχτός θα μου ξεκολλήσει τα περισσότερα κιλά. Μπορεί κάποιος να έχει μεσαία λαβή, μπορεί να έχει κλειστή λαβή, μπορεί να έχει ανοιχτή λαβή όπως πρέπει. Αρκεί να μπορεί να πιάσει τους κανονισμούς, έτσι να κατεβαίνουν αγώνες κάτω, να κουμπάει μπάρα εκεί που πρέπει. Από εκεί και πέρα, το τι λαβή θα έχεις με το πώς θα εξελιχθεί ο πάγκος σου έχει να κάνει καθαρά με την προπόνησή σου, θα λέγα εγώ. Προσπάθησε απλά να κυνηγήσεις τα σημεία τα οποία βοηθούν στον τρόπο που κάνεις τον πάγκο σου. Δηλαδή, αν δεις ότι η κλειστή σου λαβή δίνει περισσότερο, πρεσάρεις τρικέφαλα, πρεσάρεις ώμους, έτσι, για να μπορέσεις να δώσεις. Αν δεις ότι η ανοιχτή σου λαβή δίνει περισσότερο, εκεί μετά θα δουλέψεις και τα ανοίγματά σου, θα κυνηγάς ασκήσεις οι οποίες είναι παρεμφερείς, ώστε να μπορέσουν να σε βοηθήσουν να εξειδικευτείς το κομμάτι του συγκεκριμένου, πάντα όταν μιλάμε για τον πάγκο, έτσι, και να αποκτήσεις και περισσότερη δύναμη. Θα τα πούμε και μετά αυτά με τις λαβές, θεωρώ. Πάμε στο επόμενο που είναι αντιμετώπιση πλατό. Εκεί για το πλατό, εγώ θέλω να ξεκινήσω με το γεγονός ότι είναι μια πολύπλευρη κουβέντα και η οποία πρέπει να την πιάσεις από την αρχή μέχρι το τέλος σε διάφορα θέματα. Να ξεκινήσεις, ας πούμε, από τα βασικά, τα οποία είναι άμα κοιμάσαι καλά, άμα έχεις μια στοιχειώδη υγεία. Δηλαδή, τώρα, άμα μου κάνεις άπνοιες το βράδυ, ξέρω εγώ, και θες μηχάνημα να κοιμηθείς και μου λες γιατί δεν ανεβαίνω, γι' αυτό. Ωραία. Δηλαδή, ξεκινάς από τα πάρα πολύ βασικά. Και τα κοιτάς κιόλας ένα προς ένα. Θα πιάσεις, ας πούμε, τον ύπνο. Θα τον κάψεις τον ύπνο. Τι μπορώ να κάνω καλύτερα? Μπορώ να φτιάξω θερμοκρασία, μπορώ να φτιάξω θόρυβο, μπορώ να φτιάξω το φως, μπορώ να φτιάξω να μην ξυπνάει. Τώρα, εσύ μιλάς φυσικά πάντα για το κομμάτι τώρα το ακραίο, έτσι, του αγωνιστικού κομμάτι. Ξέρεις τι, δεν είναι ανάγκη να το πιάσεις. Δεν μιλάμε για έναν μέσο αθλούμενο ή αθλητή. Θα σου πω. Και ο μέσος ασκούμενος την ίδια λογική πρέπει να εφαρμόσει. Απλά θα την εφαρμόσει σε άλλο επίπεδο. Δηλαδή, όταν ο μέσος ασκούμενος θα κοιτάξει τον ύπνο του, θα κοιτάξει τα βασικά. Κοιμήσου 7 ώρες, μην κοιμάσαι 3, μην πίνεις 3 μπουκάλια whisky κάθε εβδομάδα και φάει λίγο παραπάνω πρωτεΐνη. Θα το κοιτάξει με αυτή την ανάλυση. Εγώ θα το κοιτάξω πολύ παραπάνω. Εσύ θα το κοιτάξεις πολύ παραπάνω. Αυτό θέλω να πω. Απλά να μην το βάλουμε στο κέντρο, γιατί θα τρομάξει τον κόσμο αυτό. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι θα πιάσει το κάθε κομμάτι που σε αποτελεί, που είναι ύπνος, διατροφή, συμπληρώματα, προπόνηση, αποκατάσταση, τραυματισμοί, τεχνικό κομμάτι κλπ. Θα το πιάσει το κάθε κομμάτι και λες, τι μπορώ να κάνω λίγο καλύτερα από πριν. Κοίταξε, αυτό είναι πολύ εξειδικευμένο που λες. Είναι σωστό, φυσικά δεν το συζητάω, ειδικά για το κομμάτι το αγωνιστικό το δικό μας. Απλά πιστεύω ότι υπάρχουν 3 κομμάτια βασικά, πιο στοχευμένα θα έλεγα και πιο εύκολα προσβάσιμα από όλους. Δηλαδή, το πικ, αυτό το όριο που μπαίνει στην ουσία και δεν μπορείς να πας στο παραπάνω στην απόδοσή σου, είναι το κομμάτι της ξεκούρασης που ανέφερες, είναι το κομμάτι της διατροφής και είναι και το κομμάτι της επιλογής κάποιων ασκήσεων. Δηλαδή, όταν κολλάς σε κάποιο σημείο, σε 3 κινήσεις που έχουμε, κάτι να αλλάξεις, κάπως να το αλλάξεις, ώστε να μπορέσεις να κάνεις το ένα βήμα παραπάνω. Τώρα, εάν κάνεις τα 3 τα βασικά και δεις ότι συνεχίζει, εκεί μετά πάμε στο πιο εξειδικευμένο κομμάτι που λες, έτσι, μπορεί να είναι ο ύπνος, μπορεί να είναι να σου λείπει μια βιταμίνη, μπορεί πολλά πράγματα μπορεί. Εκεί πέρα είναι πολύ πιο εξειδικευμένο. Εννοείται ότι να πιάσει από τα βασικά, εννοείται αυτό το πράγμα. Δηλαδή και τα περισσότερα πράγματα, εγώ θα πω ότι τις περισσότερες φορές φταίει η προπόνηση που δεν πας παραπέρα. Δηλαδή ο ύπνος και η διατροφή και αυτά θα σε κόψουν αν είναι εξωφρενικά λάθος. Αυτό. Που για τον περισσότερο κόσμο δεν είναι εξωφρενικά λάθος αυτές οι μεταβλητές. Που ασχολείται, ας πούμε, σοβαρά, έτσι. Ναι, και δεν είναι εξωφρενικά λάθος γιατί δεν είναι και πολύ ακραίο στο συγκεκριμένο άθλημα. Δηλαδή, αν μπορέσει να κάνει έναν 8ωρο ύπνο φυσιολογικό, ωραίο. Δεν έχουν ακραίες απαιτήσεις στο άθλημα. Ναι, στο θέμα της διατροφής τουλάχιστον. Και τρως τις σωστές θερμίδες, να τρως ποιοτικά. Δεν μιλάμε να τρως μόνο γύρω, έτσι, δεν τρελαθούμε. Και τρως ποιοτικά και σωστά τις θερμίδες που πρέπει να φας για να μπορείς να βγάλεις την απόδοσή σου, εκεί δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο θέμα. Είναι πιο πολύ προπονητικό το κομμάτι, θα έλεγα. Ναι. Δηλαδή, βλέπω άτομα, ας πούμε, που έχουν κάποιο bodybuilding background και κολλάει ο πάγκος και το βλέπουν. Α, μπορεί να φταίει ότι τρώω 50 γραμμάρια να τα φέρει και λιγότερο. Δεν φταίει αυτό, ρε φίλε. Δεν φταίει αυτό. Φταίει κάτι στην προπόνησή σου. Είναι 2 τελείως διαφορετικά αθλήματα, πραγματικά τελείως διαφορετικά. Πρέπει να έχει τελείως διαφορετικό μυαλό. Τελείως διαφορετική ανταπόκριση έχει το σώμα στο ένα και στο άλλο. Δεν πειράζει που φάγεις κοψίλι για μια φορά την εβδομάδα, ούτε πειράζει που έχεις μια μπύρα.
Ωραία. Θα μιλήσει μια χαρά. Συνήθως είναι προπονητικό το πρόβλημα. Και τώρα για να πούμε και δύο πράγματα εδώ, θεωρώ ως προς την κάθε άσκηση, μια ασκησούλα που θα βοηθούσε, που δεν την κάνει πολλοί κόσμος, αλλά θα μπορούσαμε να το πούμε αυτό το πράγμα. Κολλάει θεωρώ. Ξεκινάμε από τον πάγκο. Τι βλέπεις, πού χωλαίνει ο μέσος αθλητής? Εγώ βλέπω απλά ότι το έχω πολλές φορές, όπως έχει τύχει και την έχουμε κάνει και μαζί τη συζήτηση, ότι πιο πολλοί δουλεύουν την ανοιχτή τη λαβή, δουλεύει και λίγο κλειστή λαβή. Δεν πειράζει. Κλειστή λαβή, απλά. Δεν έχουμε και κάθαρα κι όμως. Ναι. Δουλεύει κλειστή λαβή. Δεν σου λέω να κάνει εξειδίκευση πίσω κεφάλια, ξέρω εγώ κτλ. Να δουλεύει. Δουλεύει την κλειστή σα τη λαβή, γιατί αμέσως θα υποβοηθεί πρικέφαλος για να μεγαλώσει, θα βοηθεί και ο ώμος φυσικά για να μεγαλώσει. Οπότε όταν θα έρθει η ώρα να δουλεύετε την ανοιχτή σας τη λαβή που θα την κάνετε αγωνιστικά εκείνη, γιατί την άλλη θα την κάνετε σαν είναι συμπλήρωμα, θα σας ξεκουράει πολύ πιο εύκολα. Γιατί ειδικά το κλείδωμα πάνω, που βοηθάει πάρα πολύ ο τρικέφαλος, θα σας κάνει το κλείδωμα. Γιατί οι πιο πολλοί φτάνουν, ξεκολλάνε τα κιλά από κάτω, έρχονται εδώ και μετά μπλοκέρνουν. Ναι, και δεν μπορούν να κάνουν. Εκείνο είναι το τρικέφαλος, δεν είναι κάτι άλλο, είναι απλά τα πράγματα. Δουλεύει λίγο κλειστή λαβή. Ναι, για το κάθισμα θα έλεγα κάτι για πόδια. Κάθισμα. Κάτι σταθερό για πόδια, είτε θα είναι κάποια πρέσα, είτε θα είναι κάποια άλλη παραλλαγή του καθίσματος τύπου χάιμπαρ, τακούνι, πολύ χαμηλό. Και... Κάτι καλό συμπλήρωμα που να μην επιβαρύνει, θα έλεγα εγώ, τη μέση. Γιατί το σκοτοκάθισμα, σαν κάθισμα. Για πρέσα. Ναι, επιβαρύνει τη μέση. Μία ωραία δυναμική βαριά άσκηση, η οποία δεν θα σου επιβαρύνει τη μέση, θα συγκεντρώνεσαι καθαρά στα πόδια, οπότε να μπορείς να ανεβάσεις δυναμικά τα πόδια σου με αυτόν τον τρόπο. Θες να είναι hack squat, θες να είναι πρέσα, θες να είναι επικλινή πρέσα. Βρες κάτι που να σε βολεύει, να μην σε ζορίζει, αλλά να απομονώνει τα πόδια σου ώστε να μπορέσουν να δώσουν τα πόδια περισσότερο. Τουλάχιστον αυτό πιστεύω εγώ ότι θα βοηθούσε, έτσι. Γιατί τα extension κτλ. Βοηθούν, αλλά εγώ τα θεωρώ ασκήσεις οι οποίες είναι πιο πολύ για bodybuilding, για να σου βοηθήσουν στη διαγράμμιση των τροκεφάλων ή αντίστοιχα των δικεφάλων όταν μιλάμε για κάρ. Είναι διαφορετικές ασκήσεις, είναι πιο συγκεντρωτικές, αλλά έχουν να κάνουν με τη μυϊκή τόνωση, θα έλεγα, όχι με τη μυϊκή δύναμη. Και για άρση, κάτι για τη μέση, κάτι για τα δικέφαλα, κάπου τύπου ρουμάνικη άρση ή κάτι τέτοιο συνήθως. Οι άρσεις που το μεγαλύτερο φορτίο στην ουσία, είτε μιλάμε για τη σώμα, είτε μιλάμε για την conversion, την κλασική, ρε παιδί μου, το μεγαλύτερο φορτίο θεωρητικά ξεκινάει από τα πόδια και τη μέση. Τα πόδια από τη στιγμή που θα τα δουλεύεις, είτε όπως πρέπει να δουλεύεις τα καστήματα, θα είναι γερά. Οπότε θέλει να δώσουμε λίγο βάση, πιστεύω, στους τραχαίους πιο πολύ, στην ισούλα μας. Και για την υγεία μας, για να μην έχουμε τραυματισμούς, μην φάμε κανένα σκοκύλι, οτιδήποτε. Αλλά τους τραχαίους θέλει να τους δουλέψουμε. Οι πιο πολλοί δεν δουλεύουν τους τραχαίους. Φέρνει κιόλας, ναι. Και από τα νούμερα και από την τεχνική και από τους ορισμούς. Ακριβώς. Και γι' αυτό και βγαίνουν και τραυματισμοί. Ραχαίοι. Πάντα ραχαίοι. Πάμε παρακάτω. Ναι, εννοείται. Λοιπόν, ακούστε εδώ θέμα που είναι μόνο για αυτό το επεισόδιο. Αναγκαστικά, εκτός να βρούμε κι άλλον αδερφό που να είναι ζωμάσει για να κάνει powerlifting. Πόσο ο Σωσίας μου, λέω εγώ, με βοήθησε στον πάγκο. Ο Σωσίας είναι ο Στέλιος, ο οποίος δεν πετάει τώρα. Γιατί μερικοί λέω, ξέρεις, μοιάζω με αυτό και λέει, άχι, δεν μοιάζεται. Λέω τόσο λέω ότι μοιάζουμε, δεν λέω βρείτε τις διαφορές, λέω μοιάζουμε. Έχουμε 15 χρόνια διαφορά, 20. Έχουμε 15 χρόνια διαφορά και είμαστε ίδιοι. Ωραία. Θα πω το εξής πράγμα. Πώς με βοήθησε αυτό ο Στέλιος στον πάγκο. Όχι άμεσα, δεν τον έβαλα, Στέλιο, προπονήσέ με, αλλά μετά από διάφορες κουβέντες και βλέποντας τον να κάνει τα κιλά που κάνει, που εμένα ο πάγκος μου όταν γνωριστήκαμε ήταν γύρω στα 175 κιλά και του Στέλιου τότε ήταν πόσο είχες κάνει, 2-10 κάπου πέρα, 2-10. Εγώ ήμουν της λογικής ότι εντάξει δεν το έχω πολύ με τον πάγκο και εντάξει άμα ασχοληθώ λίγο παραπάνω γιατί ασχολούμαι με τα πόδια περισσότερο, άμα ασχοληθώ λίγο παραπάνω θα πάρει λίγο αλλά μέχρι εκεί. Άντε, ας πούμε να τερματίσω, ξέρω εγώ στη ζωή μου, να τερματίσω 200 χιλιά, κάπως έτσι. Είχα φάει διάφορες ήττες τότε που το πάω και το έβλεπα κάπως έτσι το πράγμα για την περίοδο. Και μετά που γνώρισα το Στέλιο, λέω κάτσε ρε φίλε. Αυτός είναι ίδιος με σένα, καμπόν. Ωραία. Ίδια μήκη οστών, παρόμοιο ύψος, παρόμοια προβλήματα στον πάγκο, παρόμοιοι τραυματισμοί, παρόμοια πολλά πράγματα. Είναι ίδιος με σένα.
Ωραία. Δεν έχει ασχοληθεί τόσο με τα πόδια που είσαι ασχοληθεί εσύ, ας πούμε, αλλά έχει ασχοληθεί πολύ παραπάνω με τον πάγκο. Ωραία. Και λέω, σε περνάει πάρα πολύ στον πάγκο αυτό το άνθρωπο. Μήπως δεν είναι όλο το πρόβλημα το γονίδιο και κάνεις απλά βλακίες. Αυτή ήταν η σκέψη. Και το λέω εδώ πέρα ότι είναι οι πεποιθήσεις που έχουμε και ο καθένας λέει κάποιες ιστορίες για τον εαυτό του και στον εαυτό του και στους άλλους. Και πολλές φορές αν τους πεις αυτές τις ιστορίες τις πιστεύεις. Α, δεν έχω γονίδιο, δεν έχω τώρα, δεν έχω τ' άλλο. Ενώ στην πραγματικότητα απλά μπορεί να μην το έχεις ψάξει τόσο το πράγμα σε αυτό. Και αν ο εαυτός σου δεν ασχολείται με αυτά που ασχολείται και ασχολείται με αυτά που δεν ασχολείται, θα είσαι ο καλύτερος εκεί. Είναι δηλαδή πώς μαθαίνει αυτή η τεχνητή νοημοσύνη που στέλνει διάφορα version από το ίδιο πράγμα για να μάθουν. Έτσι έστειλε και το κοινό DNA, δεν ξέρω εγώ, το εξελικτικό, έστειλε ένα Στέλιο και ένα Αλέξανδρο, ας πούμε, θα έχει στείλει και άλλους παντιταριάς που λένε και όλο. Έχουμε και άλλους αδερφούς βρει. Έτσι στέλνει και αυτό. Και καλό είναι να βλέπεις, παιδί μου, άτομα που σου μοιάζουν. Εντάξει, τώρα αυτό είναι πολύ σπάνιο να βρεις στην ουσία σου, αλλά θα βρεις άτομα παρόμοιου ύψους, θα βρεις άτομα παρόμοιας μηχανικής, θα βρεις άτομα παρόμοιας προπονητικής εμπειρίας. Θα βρεις πολλά κοινά με τους ανθρώπους και άμα μάθεις να κοιτάς τα σωστά σημεία, μπορείς να πας μπροστά. Συμφωνώ απόλυτα και πιστεύω ότι το συγκεκριμένο κομμάτι έχει να κάνει πιο πολύ με το πόσο μπορείς να αποδεχτείς σαν άνθρωπος το ότι εγώ αυτό που βλέπω απέναντί μου μπορώ να τραβήξω κάτι καλό. Άμα το βλέπεις στο κομμάτι του συγκεκριμένου εγωιστικά, δηλαδή όπως εγώ όταν ήρθαμε εδώ σήμερα στο γυμναστήριο για να κάνουμε το συγκεκριμένο βίντεο, σε ρώτησα, Άλεξ, δεν έχω δουλέψει τόσο το κομμάτι στη σάρσανα του σούμο. Πιστεύω ότι αν θα τους δουλέψω θα με βοηθήσει, δείξε μου γιατί το κατέχεις το κομμάτι. Έτσι, γιατί εγώ ξέρω πιο καλά το κομμάτι, όπως για να το κάνω. Αυτή δούλευα, ρε παιδί μου. Δείξε μου το κομμάτι γιατί θα με βοηθήσει. Αν δεχτείς και δεν πάρεις τον λογαριασμό που τα ξέρω όλα ή κάνω ράνο, τότε πιστεύω θα ανεβείς. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν σε βοηθήσει. 5 κιλά θα πάρεις, 10 κιλά θα πάρεις. Όταν μιλάμε για το αγωνιστικό κομμάτι, 5 και 10 κιλά έχουμε διαφορά. Ρε φίλε, δεν θα στα χαρίσει κανένας 5 κιλά. Ακριβώς. Οπότε θέλει να κάνεις αγώνα. Θα ταλαιπωρηθείς. Εσένα σε βοήθησε το κομμάτι του πάγκου, εμένα θα με βοηθήσει. Πόσα χρόνια γνωριζόμαστε, το 22? Μια τριετία, ναι. Από το 22 τον Ιούνιο, μια τριετία κλεισμένη. Έχει πάρει ακριβώς 20 κιλά πάγκου. Ωραία, ακριβώς. Από 175-195 προχθές. Ωραία, ακριβώς 20 κιλά. Αυτό το πράγμα, αν δεν υπήρχε αυτή η γνωριμία, μπορεί να ήταν 5. Εντάξει. Γιατί και εγώ ήμουν τη εξειδίκευση και του ότι κάνω μόνο πάγκο και μόνο αυτά. Δεν είχα χέρια, δεν είχα ώμους, δεν είχα άνω στήθος, δεν είχα τίποτα. Ήμουν καλός μόνο στον πάγκο. Μόλις ξεκίνησα και τα απέκτησα αυτά, πέρα από τη σωματοδομή που άλλαξε, ανέβηκε και ο πάγκος. Εννοείται θα ανέβει και εγώ σου είπα πιστεύω ότι θα το φύγει το 200, δεν το συζητάω. Δηλαδή το 2-5-2-10 στον επόμενο χρόνο, αν το πας με αυτόν τον τρόπο που το πας, το πιάσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Να πω κάτι, ας πούμε, έχω κλείσει τη λαβή, με παράδειγμα του Στέλιο, έχω κλείσει τη λαβή γιατί εγώ είχα πολλά τραβήγματα στο στήθος. Με το που την έκλεισα τη λαβή, σταμάτησα να τραβήγει το στήθος. Ωραία. Το οποίο είναι σε μένα αυτό το πράγμα. Δεν θα το γενίκευα σε όλους, γιατί οι περισσότεροι πατάνε καλύτερα με ανοιχτή λαβή. Παρ' όλα αυτά βλέπεις ψηλά άτομα, βαριά άτομα, σε μεγάλες κατηγορίες σωματικού βάρους, με πολύ δυνατούς πάγκους, βλέπεις ότι πατάνε με πιο μεσαίες λαβές. Ναι, για να έχουν τη βοήθεια των υπόλοιπων μειών. Μα ό,τι είναι, δεν είναι, δηλαδή εγώ δεν θα πω κάτι στην διαδικασία να τον αναλύσω αυτή τη στιγμή. Προσωπικά, άμα πούμε σε διαδικασία να τον αναλύσω προσωπικά, παρατήρησα ότι σε αυτό εδώ το εύρος, στα 2 τρίτα με 3 τέταρτα της κίνησης, εκεί μέσα, δεν μπορούν να μπουν τρικεφαλή μου με την ανοιχτή λαβή και δεν μπορούν να μπουν και ώμοι. Είναι σαν να μείνει μόνο του στήθος με 180-200 κιλά. Προφανώς και τραβιέται. Ωραία. Με το που το κλείσω 2-3 δάχτυλα ακόμα, μπαίνουν οι τρικέφαλοι εκεί πάνω, δεν τραβιέται το στήθος. Σταμάτησε. Μπορώ να το προπονώ κάθε φορά κόφτες στο στήθος, τέρμα, σαν στα τέρματα και να μην πάθει τίποτα. Και με το που την ανοίξω 2 δάχτυλα δηλαδή να τσιμπάει το θύρο. Κοίταξε, είπαμε και στην αρχή, ας πούμε, ότι ο καθένας πρέπει να τα δουλέψει και να δει τι του ταιριάζει. Έτσι. Εγώ επειδή κάναμε κάποιες συζητήσεις και είδα ότι έχει φτάσει σε ένα επίπεδο δυνατό
175 κιλά πάγους είναι καλό επίπεδο και είδα πως είναι η σωματοδομή σου, γι' αυτό και σου ανέφερα ότι δούλεψε και λίγο. Γιατί άμα γεμίσουν και εκείνο, αναγκαστικά θα ξεφύγει ο πάγκος σου. Φυσικά, έτσι. Αυτό ήταν το εγκεφαλικό κομμάτι το δικό μου, στο τι πίστεψα και το πίστεψες και εσύ και το έκανες. Το δοκίμασα. Ακριβώς. Δεν σημαίνει ότι θα πετύχει και σε κάποιον άλλον. Έτσι. Ναι. Όπως και εγώ, μπορεί τώρα να πάω να κάνω σωμό, να πάω να βάλω 150 κιλά και να μου φύγουν τα δικιά φροντίδα και κολομέρια στο πάτο. Όπως και στα βαριά κιλά που ανέφερα πριν σαν επιχείρημα, οι περισσότεροι τραβάνε conventional και έχω πάει και τραβάω σωμό. Και έχω 40 κιλά λεφτά. Ακριβώς. Ωραία. Δεν είναι όλα για όλους. Παρ' όλα αυτά όμως, δες τι κάνουν οι παραπλήσιοι οι δικοί σου. Δες τη σωστή κατηγορία, γιατί όταν είμαι σε ένα 80 και μου κοιτάς τα 83, κοιτάς σε λάθος άτομα. Κοιτάς άτομα που είναι 60. Εννοείται. Δες πώς κινούνται τα άτομα που είναι όντως ένα 80, που είναι στα 120 κιλά. Δες εκεί τι κάνουν. Πριν βγάλεις άκρη. Εξαρτάται τι θέλεις να κάνεις και πώς το βλέπεις. Πώς το βλέπεις στο κομμάτι του συναγωνισμού και του ανταγωνισμού. Παράδειγμα, εμένα που λατρεύω το κομμάτι του πάγκου, έτσι, και κοιτάω να πιάσω το επίπεδο που θέλω για τα παγκόσμια τα νούμερα τέλος πάντων. Γιατί αυτή τη στιγμή είμαι μέσα στους 50 καλύτερους στον κόσμο. Θέλω να μπω στο top 10, στην κατηγορία μου πάντα μιλάμε για τα Masters. Όταν βλέπω ότι ο πρώτος βγάζει ένα 250 plus στον πάγκο και είναι 1,70 και εγώ είμαι 1,84, αυτό το πράγμα μπορεί να το μοιράσει μόνο σε κιλά σωματικά. Δηλαδή, για να μπορέσω να βγάλω εγώ το 2,50 παράδειγμα, θα έπρεπε να είμαι 135 κιλά. Ναι. Αλλά με το που πας 135 κιλά ο αντίπαλος είναι 180 και δεν το πιάνεις. Ακριβώς. Οπότε θα ήθελα πολύ και θα προσπαθήσω να πιάσω το επίπεδο που θέλω, αλλά δεν θα κάτσω να καταστρέψω τον οργανισμό μου ή να κάνω ζημιές για να πιάσω το 2,50. Θέλω να βγάλω αγωνιστικό ένα πιο κάτω νούμερο. Οκ. Το θέμα είναι το τι στόχους βάζεις στον εαυτό σου και πόσο πολύ μπορείς να ρισκάρεις σε αυτό το πράγμα. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο αυτό που λέω. Το πόσο πολύ μπορείς να ρισκάρεις. Γιατί έχει να κάνει με τις υποχρεώσεις που έχεις, έχει να κάνει με το τι κόσμο έχεις από πίσω σου, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Αν εσύ πρέπει να είσαι στη δουλειά και πρέπει να είσαι να κάνεις δανείους, δεν μπορείς να πας να ρισκάρεις να κάνεις οτιδήποτε για να βγάλεις τα 250 κιλά παράδειγμα στον πάγκο, να σε ακατευθείς, να μείνεις κουλός, να κρεμάσουν τα χέρια σου και δεν μπορείς να πας τελεμένα στη δουλειά να ταΐσεις την οικογένειά σου. Είναι πολλά πράγματα. Όταν είσαι 20 χρόνων και 25 και είσαι μόνος σου, λες είμαι εγώ και να μην πω, οπότε δεν με απασχολεί και το κομμάτι. Θα φάω, θα πιω, θα κοιμηθώ, θα κάτσω και 2 εβδομάδες στο αυτό, θα πάω να κάνω και μια εγχείρηση, θα δέσω με το τολμί και τελείωσε. Αλλά όταν έχεις υποχρεώσεις δεν γίνονται αυτά, οπότε αναγκαστικά και στις ηλικίες που είμαστε εμείς, εκτός από κάποιες εξαιρέσεις υπάρχουν και κάποιοι τρελοί άτομα που δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Εντάξει. Πάμε έτσι όπως μπορούμε. Εγώ προσπαθώ και τώρα πιστεύω ότι θα έχω και τον χρόνο να ασχοληθώ λίγο παραπάνω να πετύχω το στόχο που έχω θέσει. Να πω κάτι σε αυτό λίγο. Καλό είναι να μην δικαιολογούμε όμως από την άλλη τη μεριά ότι από τη στιγμή που έχουμε αφαιρέσει το ρίσκο, το πόσες μάρκες έχουμε αγοράσει, να το πω έτσι, από τη στιγμή που αφαιρείς το ρίσκο, αφαιρείς και τις απαιτήσεις σου. Πρέπει τουλάχιστον σε κάποιο βαθμό. Δεν μπορείς δηλαδή να περιμένεις 250 πάγκο. Όχι, με το ρίσκο ενός οικογενειάρχη πλέον. Όχι. Δεν υπάρχει. Σου λέω αυτός που θα το κάνει. Και με... Ναι, αυτός που θα το κάνει, γιατί υπάρχουν πολύ δυνατά παιδιά, δεν το συζητάμε, έτσι. Αυτός που θα το κάνει θα πρέπει να είναι αφοσιωμένος σε αυτό. Ναι. Και αν δεν τα κάνεις, δεν θα πεις, ξέρεις, αν εγώ ζούσα τη ζωή σου θα έκανα. Δεν υπάρχει άλλο. Δεν υπάρχει άλλο. Υπάρχουν μόνο επιλογές. Δεν υπάρχει άλλο. Δηλαδή, δεν μπορώ να δικαιολογήσω τον εαυτό μου στο ότι δεν μπορώ να το κάνω γιατί εκείνο, γιατί το άλλο, γιατί το άλλο. Πρέπει να έχεις την αυτογνωσία και να ξέρεις τι σε γίνει. Εγώ αυτή τη στιγμή ξέρω τι μου γίνεται, ξέρω τι στόχους έχω θέσει και ξέρω γιατί θέτω αυτούς τους στόχους. Δεν υπάρχει αν μπορεί να προσπαθούσα και να με πω τα μία πατάτα πίσω από την άλλη να σε κατεβόμουν, να μην μπορώ να το κάνω αυτό. Έτσι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εγώ θαυμάζω τους ανθρώπους που μπορούν και το κάνουν και μπράβο τους. Μπορεί ποτέ να μην μπορεί να φτάσουν στο επίπεδό τους. Μπορεί και να μην θέλεις κιόλας, δε φίλε. Γιατί είναι ανταλλαγές μετά. Δεν είναι μόνο ανταλλαγές. Ρισκάρεις πράγματα
για τον εαυτό σου. Ο καθένας διαλέγει και επιλέγει να ζει τη ζωή που θέλει. Να στο πω αλλιώς τι ερώτημα μεταγές. Ωραία, έχεις μια γυναίκα και δύο παιδιά σου. Ωραία. Αν δεν τα είχες, θα μπορούσε να έχεις 200 κιλά όταν πάνω. Ενδεχομένως. Σίγουρα, γιατί θα ασχολιόμουν πολύ περισσότερο με την πάρτι μου και όχι με τις. Δεν θέλω να το πω υποχρέωση, γιατί είναι επιλογή. Έτσι, είναι υποχρέωση. Είναι υποχρέωση. Επιλεγμένη υποχρέωση. Επιλεγμένη υποχρέωση. Αλλά είναι υποχρέωση. Ναι, εννοείται. Απαιτεί πράγματα από σένα. Σου παίρνει, φίλε. Όταν μοιράζει τον εαυτό σου στα 3 ή στα 4, το να το μοιράζει στα 1, έχει διαφορά. Δεν μπορούσα να το δει. Α πω λίγο κάτι. Δεν μπορώ να το θέσω. Υποχρέωση είναι το να δουλεύω, υποχρέωση είναι το να πληρώνω τους λογαριασμούς, υποχρέωση είναι το να είμαι εντάξει απέναντι στους υπόλοιπους. Στην οικογένειά μου δεν είναι υποχρέωση. Είναι ψυχική ικανοποίηση. Έστω, δεν έχω κάνει άλλη. Μπορεί να μην θες να θυσιάσεις τη γυναίκα σου και 2 παιδιά για να κάνεις 200 κιλά το πάνω. Εννοείται. Αυτό εννοείται, δεν το συζητάω. Ναι. Απ' την άλλη, λοιπόν, όταν ο άλλος στα ρίχνει αυτά τα 200 κιλά τότε, το να του πεις, άμα εγώ δεν είχα γυναίκα και 2 παιδιά θα πάγανα. Όχι, είναι λάθος. Είναι ηλίθιο. Φυσικά και είναι ηλίθιο. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έτσι. Και είναι και λογικό. Γιατί απλά δεν τα έχω κάνει αγωνιστικά. Και επειδή δεν τα έχω κάνει αγωνιστικά τα κιλά, δεν μπορώ να πω ότι τα είχα τα κιλά. Είναι κοροϊδία. Έχω κάνει 290 κιλά κάθετα στο γυμναστήριο. Έχω κάνει 300 κιλά άρσης στο γυμναστήριο. Δεν έτυχε ποτέ να είμαι σε αγώνα για να τα βγάλω αυτά. Είχα κάποιους τραυματισμούς μέσα στις ιστορίες το ένα το άλλο. Δεν έτυχε το κάνω σε αγώνα. Οπότε το τι έκανα στο γυμναστήριο δεν μας απασχολεί. Επόμενο θέμα, μην βιάζεσαι. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι λίγο γνωστικό. Θα πω τον τίτλο και θα εξηγήσω. Είναι λίγοι σαν εμάς και είναι δύσκολο να μάθεις αν είσαι σε σπάνια κατηγορία. Τι εννοώ? Ότι ο κόσμος είναι μοιρασμένος ως προς κάθε μεταβλητή σε κάποιες κανονικές κατανομές που είναι αυτή η καμπύλη. Όταν αγοράζεις 10 μπλουζάκια σου για να τα πουλήσεις, δεν θα είναι medium τα 3, θα είναι medium τα 6. Ναι, οκ. Γιατί θα είναι medium τα 6, γιατί οι περισσότεροι στη μέση. Στην κάθε μεταβλητή. Στο ύψος θα είναι αυτό, στο βάρος θα είναι αυτό, στην προπονητική εμπειρία, στην δύναμη, σε όλα τα κομμάτια. Όταν λοιπόν κοιτάς άκρα σε διάφορες μεταβλητές, πόσο μάλλον σε 3-4 μεταβλητές ταυτόχρονα. Δηλαδή, έχεις έναν άνθρωπο που είσαι υψηλός. Είσαι 1,84. Δεν ανάγκη να σε 2 μέτρα να είσαι υψηλός, είσαι υψηλός. Ειδικά για powerlifting είσαι υψηλός. Είσαι μεγαλύτερης ηλικίας, είσαι 43, πόσο είσαι τώρα? Στα 43, 42 κλεισμένος. Ωραία. Είσαι 120 κιλά. Δεν είναι ένα μέσο φορτίο άντρα αυτό. Όχι, εντάξει. Ούτε ένα μέσο φορτίο άντρα στο 1,84. Ναι. Ωραία. Όταν έχεις, ξέρω εγώ, πόσα χρόνια έχεις προπονητικά? Στο κομμάτι. Πες βάρη, οτιδήποτε. Με βάρη και αντιστάσεις από τα 16 μου υπολόγισε και ξεκίνησα να κάνω. Πόσα χρόνια, πόσα χρόνια τώρα? Ξέρω εγώ, δεν είναι 16, 4 ή 27 χρόνια, 28 ξέρω εγώ εκεί. Ωραία. Όσα χρόνια ζω εγώ με λίγα λόγια, κάνεις προπονητική. Ναι. Ωραία. Όταν λοιπόν έχεις 28 χρόνια προπονητικής εμπειρίας από πίσω, δεν χρειάζεται να είναι 28 και 10 να έχει πολλά είναι. Προπονητικής εμπειρίας είναι περίπου κάτσε να ασχοληθώ με το κομμάτι. Ναι, εμάς και είναι μια εικοσαετία. Ωραία. Είναι λοιπόν και αυτό άκρο. Όταν έχεις λοιπόν, είσαι, πώς είναι πάνω από 84, 2% του πληθυσμού, 3, 5. Τώρα δεν τα ξέρω τα. Παράδειγμα στο λέω. Ναι, οκ. Παράδειγμα στο λέω, 5%. Πώς είναι πάνω από 120 κιλά, 5%. Θα κάνω άλλα 5. Πώς κάνει πολύ προπόνηση, 5. Πώς κάνει αυτό, ωραία. 5, έχεις 0,05 που είναι η πιθανότητα, στην πέμπτη που είναι 5 μεταβλητές αυτές. Ξέρεις τι πιθανότητα σου κάνει αυτό? 0,000 τόσο. Ωραία. Όταν λοιπόν είσαι σε μια κατηγορία που είσαι 1 στους 100.000, 1 στο εκατομμύριο στον πλανήτη, πώς είναι σαν εσένα? Λίγοι. Από αυτούς, πόσοι βγάζουν πληροφορία έξω ώστε εσύ μπορεί να μπορείς να τη μάθεις και σε γλώσσα που καταλαβαίνεις? Ελάχιστοι. Ναι, οκ. Ωραία. Άρα λοιπόν στην κατηγορία σου, στο ύψος σου, στη δύναμή σου και στα χρόνια που κάνεις, είναι ελάχιστοι άνθρωποι με τους οποίους ταυτίζεσαι και ελάχιστοι άνθρωποι με τους οποίους μπορείς να μάθεις λεπτομέρειες. Τα βασικά θα τα μάθεις και τις μάζες. Ωραία. Η πληροφορία πλέον είναι και ανεξέλεγκτη και πολύ πιο εύκολη. Η πληροφορία παρόλα αυτά όμως απευθύνεται στον μέσο όρο. Ποιος είναι ο μέσος όρος? 83-93 κιλά άντρας,
1,70-1,80 ύψος, 4-5 χρόνια προπονητικής εμπειρίας μπορεί να λέει πολλά. Με σκοπό να μείνει 1-2-3 χρόνια στο άθλημα και να φύγει. Και όλα αυτά. Όλοι λοιπόν οι προπονητές και όλοι οι αθλητές, οι περισσότεροι απευθύνονται από τους μεν στους δε. Και για άτομα που είναι σαν εμάς, είναι πολύ λίγη πληροφορία επειδή είναι λίγοι σαν εμάς. Και για άτομα που είναι από τις αντίθετες κατεύθυνσης, δηλαδή πολύ κοντοί, πολύ ελαφριές κατηγορίες κλπ. Και εκείνοι εξίσου έχουν λιγότερους σαν αυτούς και είναι πιο δύσκολο να μάθουν. Εντάξει, λογικό είναι. Δηλαδή, όταν ο άλλος υπάρχουν κάποια άτομα στο powerlifting οι οποίοι έχουν δανεισμό. Είναι 1,40 ώρες. Ναι. Πώς είναι σε αυτό? 1,40 που ασχολείται με το powerlifting και να έχουν 300 χιλιάδες άθλημα. 5 σου βλέπει κιόλα. Ωραία. Άμα λοιπόν ο ένας είναι Ρώσος, ο άλλος είναι Ούγγρος, ο άλλος είναι. Ωραία, ο καθένας από αυτούς είναι Ρώσος. Θα βρεθούν εμπορό στο παγκόσμιο. Να έρθει να με ρωτήσει εμένα πώς θα κάνει κάθε μπάρα. Θα του πω. Θα του πω. Θα του βγάλω ένα πρόγραμμα. Εγώ για να το μάθω θα μου πάρει 5 χρόνια. Γιατί ό,τι έχω υπολογίσει για μένα, γι' αυτό δεν ισχύει. Εγώ θα κάνω 2 σετ κάψιμα τις 10 μέρες και θα πεθαίνω και αυτός θα κάνει 2 σετ κάψιμα και θα λέει: OK, να κάνω τα 5. Το κομμάτι, κοιτάξτε, το κομμάτι του αθλητή με το κομμάτι του προπονητή είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Όπως και να έχει, όπως και να το δεις, άμα είναι λίγοι, είτε σαν αθλητής πας να μάθεις, είτε σαν προπονητής πας να μάθεις, λίγοι είστε. Δηλαδή, πού θέλω να φτάσουμε με αυτό, ότι μπορείς να ακούσεις κάποιες συμβουλές από άτομα τα οποία είναι σπάνιες κατηγορίες. Π.χ. κλείσε τη λαβή στον πάγκο, βήθησε τη μέσα, κάνε το λίγο πιο δυναμικό, έτσι, βάλε και τα πόδια μέσα αν μπορείς. Κλπ. Και παίρνεις, μα τι λες, θα πει ο μέσος γυμναστηριακός. Όλες οι συμβουλές λένε από μισέτα ίσα ίσως φύτος, πιάσε τέρμα και κάτι λαβή, κάνε όσο τόξο μπορείς, κάνει γιόγκα και κάνε 4 φορές πάνω την εβδομάδα. Ναι, ισχύει. Και την έρευνα να πας να κάνεις, πάλι θα ισχύει, εννοείται. Αλλά θα ισχύει η έρευνα που θα ισχύει σε αυτούς που διάλεξες να μελετήσεις. Πήγαινε ρώτα τους 120 τους όλους, πήγαινε ρώτα τους 120 συν και πες, παιδιά, πόσες φορές κάνετε πάνω την εβδομάδα? Ο μέσος όρος δεν θα είναι 4 φορές. Ναι, καλά, εντάξει. Εννοείται σε σέρβις ημέρα που καταλαβαίνουμε. Ναι. Αυτό. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο κουβέντα. Θα προσθέσω. Απλά το θέμα είναι το αν θέλεις να ακούσεις τον άλλον και αν θέλεις να απορροφήσεις την πληροφορία που θα σου δώσει. Σαν αθλητής έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα και σαν προπονητής έχω προσπαθήσει να δώσω όσο περισσότερα πράγματα μπορώ. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και ο αθλητής που έχεις απέναντί σου, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και ο προπονητής αν μπορεί να τα περάσει. Και παίζει και η χημεία μεταξύ τους, έτσι. Ακριβώς. Έχει τύχει σε αγώνα bodybuilding θα πω, να έχω 3 αθλητές με την ίδια προετοιμασία να μου βγάζουν τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα κι ας ήταν στην ίδια κατηγορία. Έτσι. Γιατί ο ένας αυτό που του είπα το έκανε 100%, ο άλλος το έκανε 80%, ο άλλος το έκανε 60%, απλά πράγματα. Όπως και ο ένας είχε τελικά καλύτερο μεταβολισμό από τον άλλο, δηλαδή οι μεταβλητές είναι πάντα πολλές. Οπότε για να έχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα χρειάζεται χρόνος, χρειάζεται μελέτη, δεν μπορείς να το παίζεις παντογνώστης. Και πρέπει να μάθεις και τον εαυτό σου. Εννοείται. Δηλαδή εντάξει θα μάθεις και από τους άλλους, αλλά όταν κάνεις 20 χρόνια μελέτη πάνω σου, φρόντισε να έχεις φτάσει και κάπου, έτσι, να έχεις μάθει και 5 πράγματα. Εντάξει, σίγουρα. Απλά το θέμα είναι ότι καλώς ή κακώς αυτά που θα κάνεις επάνω σου δεν υπάρχει περίπτωση να πιάνουν στους υπόλοιπους όλα. Τίποτα δεν πιάνει όλους, αυτό θέλω να πω. Οπότε βλέπεις και κάνεις μελέτη και τους ανθρώπους που έχεις πάντα τη βάση, την θεωρία που έχεις μάθει, που έχεις διαβάσει, που γνωρίζεις, είτε από τις εξετάσεις που έχεις δώσει, είτε από ό,τι έχεις κάνει για να μάθεις αυτά τα πράγματα που έμαθες. Προσπαθείς να τα κάνεις στην πράξη, μέσα στην προπόνηση κτλ. Και βλέποντας τον κάθε αθλητή πώς ανταποκρίνεται στις συγκεκριμένες προπονήσεις, προχωράς. Υπάρχει αθλητής που θα ανταποκριθεί στον ανοιχτό τον πάγκο, υπάρχει αθλητής που θα ανταποκριθεί στον κλειστό τον πάγκο. Βλέποντας και κάνοντας. Και μην είναι η απάντηση σε όλα. Οι περισσότεροι κάνουν έτσι, θα το κάνω εγώ. Οκ,
Ξεκίνα από αυτό επειδή περισσότερο το κάνουν έτσι. Ξεκίνα από αυτό. Είναι η βάση, αλλά από εκεί και πέρα. Αλλά όταν σου λέει, ας πούμε, 80% των αγωνιστικών ρεκόρ στην IPF, ξέρω εγώ, στον Πάκο, πιάνουν ή τέρμα ανοιχτή λαβή ή ένα δάχτυλο μέσα. Το ακούς αυτό σαν πληροφορία. Ισχύει. Ωραία. Η ερώτηση είναι, πρέπει να κάνω ανοιχτή λαβή ή κλειστή. Θα ξεκινήσει από την ανοιχτή επειδή το διάβασε αυτό, σαφώς. Θα το δοκιμάσει 1, 2, 3, 5, 10. Αν βγει, με γεια σου το χαρά σου. Αν δεν βγει, δοκίμασε κάποιο κλειστό. Γιατί υπάρχει 1/5 από τα ρεκόρ που δεν είναι έτσι. Και αυτοί οι άνθρωποι το 1/5 από τα ρεκόρ δεν είναι όλοι χαζοί. Και δεν ανοίξαν τα χέρια του επειδή δεν έχουν διαβάσει ή δεν έχουν μπει στο Ιντερνετ. Δεν ανοίξαν τα χέρια του επειδή όταν τα ανοίξαν κάτι έγινε λάθος. Είτε δεν πατούσαν κιλά, είτε δεν τραυματιζόντουσαν, το ένα είτε το άλλο. Ξεκινάς με από το γενικό. Γενικό ακριβώς, με το πώς πάει η μάζα, Ναι. ο κόσμος γενικώς, και από εκεί και πέρα προσπαθείς να το προσαρμόσεις αντίστοιχα Ή στον εαυτό σου, ή στον εαυτό σου. Τι που έχεις, θα αναλάβει. Πάμε, επόμενο θέμα.